Fitness is fun. Φουλ ενέργεια όλη την ημέρα. Μεγαλώσαμε γυμναζόμενοι εδώ. Το φύση είναι το καλύτερο διάλειμμα στην καθημερινότητά μου. Οικογενειακό κλίμα. Το γυμναστήριο είναι πολύ καθαρό. Εύχομαι να συνεχίσετε με τον ίδιο τρόπο για άλλα 30 χρόνια. Τρόπο ζωής. Είναι υπέροχο. I feel Feces is an amazing community. Είναι υγεία, χαρά. Νιώθεις σαν είναι στο σπίτι σου. Μπήκα 21, όχι 24 και είμαι 42. Το πολύ ψηλό επίπεδο γυμναστικής που παρέχει. Άλλα τόσα χρόνια νομίζω ότι είναι λίγα. Είναι υγεία, είναι χαρά, είναι τα πάντα. Αξιοπιστία, επαγγελματισμός, οικογενειακό κλίμα. Πηγή ευεξίας. Πρώτα για την υγεία μας και μετά για να περνάμε καλά. Τα πάντα είναι άψογα. Περνάω τέλεια. Εύχομαι όλοι να έρθουν να το δοκιμάσουν. Εύχομαι υγεία σε όλους. Περνάω εδώ πέρα το χρόνο μου ωραία. Το φύση για μένα αποτελεί καθημερινότητα. Έχετε γίνει τρόπο ζωής, συνήθεια. Η ωραιότερη της ημέρας. Εύχομαι ό,τι καλύτερο. Χώρος διασκέδασης, ξεκούρασης και αναζωογόνησης. Η φυσική μου κατάσταση και η υγεία μου. Είναι κομμάτι της καθημερινότητάς μου. Συνέπεια σε αυτό που κάνουνε. Σας εύχομαι να έχετε πάντα, μα πάντα την ίδια διάθεση που είχατε από την αρχή. Εύχομαι να πάνε όλα πάρα πολύ καλά σε όλους σας. Τρόπος εκτόνωσης από την καθημερινότητα. Που εκτονωνόμαστε, που περνάμε ωραία. 13 χρόνια νελιπώς, για μένα είναι τρόπος ζωής. 30 χρόνια υπέροχα. Το πιο χαμογελαστό γυμναστήριο των Βορείων Προαστίων. Ο Feces είναι παρέα. Όλοι έχουν να μου δώσουν κάτι. Στο γυμναστήριο της καρδιάς μας. Παιδιά, ελάτε όλοι εδώ. Πάντα τέτοια. Είναι η αλλαγή για τη ζωή μου. Οικογένεια, ιδέα. Ένας πολύ σημαντικός χώρος για την περιοχή. Είναι σούπερ. Έναν από τους καλύτερους χώρους. Για μένα έχει αλλάξει όλη μου η ζωή. Κάνω τη δουλειά που αγαπάω στον καλύτερο χώρο της Ελλάδος. Είναι η δεύτερη οικογένειά μου. Να είναι η αρχή και το τέλος κάθε ημέρας. Μία με μία μισή ώρα μακριά από προβλήματα, δουλειές. Είναι όχι απλά αγάπη, μεγάλη αγάπη. Τα 30 χρόνια να γίνουν ακόμα περισσότερα. Μου κάνουν να αισθανθώ πάρα πολύ όμορφα. Αυτά τα 30 χρόνια επιτυχία να είναι μόνο η αρχή. Να παραμείνει πάντα έτσι. Είναι αγάπη σε αυτό που πραγματικά διάλεξα να κάνω. Είναι η οικογένειά μου. Έχω μεγαλώσει μέσα στο γυμναστήριο, όπως μεγάλωσε και αυτό μαζί με εμένα. Για μένα το φύσης είναι κορυφαίο στο είδος του. Είναι το καλύτερο και το δυνατότερο. Εκτός από επαγγελματικό σταθμός στην καριέρα μου, είναι και μια δεύτερη οικογένεια. Το Feces είναι μοναδικό. Είναι η αρχή και το τέλος κάθε ημέρας μου. Σας περιμένουμε όλοι στο μαθημά μας. Σημαίνει αφοσίωση, δουλειά. Δεύτερο μου σπίτι. Να μεγαλώσει η οικογένεια όσο δυνατόν περισσότερο. Το καλύτερο μέρος του απογεύματός μου. Αγαπάμε Feces πολύ. Και εύχομαι να είμαστε πάντα μαζί. Είναι ψυχαγωγία. Είναι το καλύτερο μέρος για να βγάλεις τα story σου. Είναι ο πιο όμορφος τρόπος να ξεκινήσω, αλλά και να ολοκληρώσω την ημέρα μου. Άμεσα συνυφασμένο με την ίδια τη ζωή. Γερά μια γροθιά και μια δύναμη. Καλή συνέχεια. Αγαπώ τη ζωή μου και φροντίζω για την υγεία μου. Είναι το στέκι μας. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς τη Μαρία. Όμορφα πρόσωπα. Να κρατάνε το γυμναστήριο τόσο ψηλά όσο είναι αυτή τη στιγμή. Και ότι εδώ μέσα δεν γερνάμε. Δημιουργικό. Το φάρμακό μου είναι η εκτόνωσή μου. Μια πηγή, να πω, ζωντάνιας, αναζωογόνησης. Το γυμναστήριο της γειτονιάς μας. Το καλύτερο. Είναι ένα οικογενειακό γυμναστήριο με πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Φύσης για μας είναι καθημερινότητα. Μια μέρα να σε χάσω, νομίζω ότι κάτι μου λείπει. 30 χρόνια φύσης για να τα βοηθήσεις. Το Feces είναι οι άνθρωποι του. Φύση σημαίνει θετική ενέργεια. Θέλω να περνάτε την καρτούλα σας.